κάνουμε μια λογική γενικά. Πάμε! Τι είπαμε, δεν θα άκουσε φωνή μου. Γιατί δεν έχει τα πόδια του. Τι μαύρα πόδια είναι αυτά. Γιατί δεν έχει τα πόδια σου αυτό. Που σαν ώρα ποτάμι. Ρε. Μέσα ανάψε στα μάτια είναι μαύρα. Το βλέπεις εδώ. Δεν προλάβει το δάκο να ξεβάψει. Μπορείς να πιέσεις να μην είσαι έτσι. Θα πες κι εγώ μαζί σου. Να το... Ω, κοίτα πως έβγαινε σφαίρα, Παντόφλες μου είναι εκεί πέρα. Το... Είναι κάτω, είναι παντόφλες. Τι είπες, Αθηνά μου? Να το, ποιο είναι. Πόδες. Να το. Μπράβο, ναι. Έχει και εδώ χέρια, Είναι το... Δεν είσαι. Ποιο? Το